Βόλο, να δείξουμε τα μας. Πάση θυσία. Μην γίνει κανένα λάθος δηλαδή. Ασχολήσουμε στις έδες και έτσι κι αλλιώς πάση θυσία πρέπει να κερδίσει εκεί. Πάση θυσία. Εσύ θα καθίσεις Αθήνα καθόλου? Θα κατέβω. Άμα κατέβεις, παίρνα και λίγο από το φίλο μας τον Ψηλό. Και με τον Ψηλό είσαι, άμα του πεις αυτό το πράγμα. Βρε, θα του το πω εγώ, μην ανησυχείς. Απλώς παίρνα. Βάλε το, να. Ξέρω εγώ τι θα του πω. Απλώς και εσύ φόβησέ τον λιγάκι. Τι να τον φοβηθώ, ρε. Απλώς εσύ θα του πεις πρόσεχε. Βρε, ξέρω εγώ τι θα κάνω, σου λέω. Το ξέρω εγώ τι θα κάνω. Επί προσωπικού πες του, εκεί θα βάλεις αυτό και αυτό. Μη γίνει καμιά κέντα και δεν παίξει κάποιος από αυτούς που έδωσα σε μετά όλα θα κελαϊδάνε τα ράδια. Εσύ πώς πήγες? Εντάξει, αδιάφορος. 1-1. Μια και μισή. Ο Αστέρας έπεσε σήμερα, έτσι έμαθα. Ναι, έπεσε ο άλλος που πούλησε το μάτς, που το έδωσε το μάτς στον Ατρόμητο για να σωθεί. Πιστεύεις ότι θα το έδινε με τέτοια διαφορά? Εγώ δεν πιστεύω ότι το έχει δώσει. Εγώ πιστεύω, επειδή ξέρω πόσο ψυχανόμαλος είναι, ότι αυτός έχει τσαντιστεί τώρα. Τι τσαντίστηκε, αφού πάσα έκανε ο δικός σου παίκτης για να το βάλουμε.